Πρώτα σας καλημερίσω και να σας ευχαριστήσω για την παρουσία σας που μας τιμάτε. Σήμερα αποφασίσαμε να κάνουμε μία ημερίδα στη Βέρεια, η Μακεδονική Εταιρεία Ομορφιστικής, με αρχικό σκοπό πρώτα να τιμήσουμε τον δάσκαλό μας, τον Αρίσταρχο Τσαμασλίδη, με ένα ντοκιματέρ για την ίδια τη ζωή. Γιατί, όπως πιστεύω ότι περισσότεροι το γνωρίζετε, όλοι το γνωρίζετε, αλλά και οι περισσότεροι παιδιώτες πιστεύω, έχει ασκήσει ορθοπαστική 30 χρόνια τουλάχιστον στο Πολυτέλειο. Και αφετέρου, να μιλήσουμε για το τι είναι ομορφιστική. Καταξιωμένοι συνάδελφοι έμπειροι, θα μιλήσουμε για το καρκίνο, για τη διατροφή για το καρκίνο. Ελπίζω να μπορέσουμε να σας δώσουμε κάποιες πληροφορίες οι οποίες θα βοηθήσουν να αλλάξει η ζωή όλων μας. Μια άλλη θεώρηση των πραγμάτων. Η ομορφιστική είναι μια διαφορετική θεώρηση. Θα ήθελα όμως να πω και δύο λόγια για τον Αρίσταρχο Τσαμασλίδη, ο οποίος είναι ο πρώτος που άσκησε ομορφιστική από την Αθήνα και πάνω. Υπήρχε μόνο στην Αθήνα και μόνο στη Βέρεια. Μεγάλη τιμή για τη Βέρεια και τους Βερειώτες. Εδώ όμως ήθελα να τονίσω ότι υπήρχε, η οποία προσέφερε επίσης μεγάλο ρόλο, και η κυρία Ειρήνη Σιδηροπούλου Πλασίνη, επί χρόνια ολόκληρα. Η Βέρεια λοιπόν είναι, όπως θα μπορούσα να έλεγα, πέρα από την Αθήνα, μια μητρόπολη της ομορφιστικής. Οι περισσότεροι είμαστε μαθητές του Αρίσταρχου Τσαμασλίδη. Θα ήθελα λοιπόν να ξεκινήσει η εκδήλωση προβάλλοντας την αρχή του ντοκιματέρ με το τίτλο, το ίδιο το όνομά του, Αρίσταρχος Τσαμασλίδης. Θα ήθελα να προσκαλέσω τον κύριο Λάζαρο Δανιηλίδη, χειρουργό, διδάκτορα Δημοκρίτου Πανεπιστημίου και επίτιμο πρόεδρο της ΜΕΟ, να παρουσιάσει το θέμα υπερθερμία ως συμπληρωματική θεραπεία του καρκίνου. Παρ' όλα αυτά, όπως και με την ομοιοπαθική δώσαμε τον αγώνα μας και καταφέραμε να μας ανέχονται, επίσημα να μας ανέχονται, έτσι και με την υπερθερμία καταφέραμε κάτι παραπάνω. Να εγκριθεί ως ιατρική πράξη για την αντιμετώπιση του καρκίνου. Και μάλιστα κοστολογήθηκε στο ΦΕΚ το 2012, 31 Αυγούστου, με σκοπό να αποζημιώνονται οι ασθενείς από τα ταμεία. Εδώ και 4 χρόνια ουδής ασθενής έχει αποζημιωθεί. Και αυτό οφείλεται παρά το ότι εμείς, σαν επιστημονική εταιρεία της ογκολογικής υπερθερμίας, έχουμε επισκεφτεί και τους 4 τελευταίους υπουργούς υγείας, μένει μία απλή υπουργική απόφαση ώστε να εφαρμοστεί ο νόμος. Και το λέω αυτό δημόσια με σκοπό να κινήσω ό,τι μπορώ για να μπορέσει επιτέλους να εφαρμοστεί ο νόμος και να αποζημιώνονται οι ασθενείς. Το ίδιο κάναμε με την προσπάθεια ένταξής μας στο ΑΧΕΠΑ μηχανημάτων υπερθερμίας, ούτως ώστε και οι ασθενείς που δεν μπορούν οικονομικά να τα διεξέλθουν να μπορούν να κάνουν στο ΑΧΕΠΑ τις θεραπείες τους. Η καθηγήτρια της ακτινοθεραπείας ήταν ένθερμη υποστηρίκτρια της μεθόδου, όμως γραφειοκρατικές διαδικασίες εκταμείευσης χρημάτων από το ΕΣΠΑ ματέωσαν και αυτή την προσπάθεια. Εύχομαι στο μέλλον να υπάρχει σύντομα σε δημόσιο νοσοκομείο αυτή η θεραπεία, γιατί αυτή τη στιγμή υπάρχει μόνο στο ιδιωτικό τομέα. Και δεν είναι καλό αυτό. Πατέρας της υπερθερμίας είναι Ιπποκράτης, ο οποίος είπε ότι ό,τι δεν θεραπεύεται με φάρμακα, θεραπεύεται με το σίδηρο, δηλαδή με το μυστέρι, με το χειρουργείο. Ό,τι δεν θεραπεύει ο σίδηρος, τότε τα θεραπεύει η φωτιά. Και όπου φωτιά, βάλτε την υπερθερμία και βάλτε την ακτινοθεραπεία. Και όσα δεν μπορεί ούτε η φωτιά να τα θεραπεύσει, τότε δεν μπορούν να θεραπευτούν. Ο Παρμενίδης, ο μεγάλος ιατροφιλόσοφος, ήταν αυτός ο οποίος πρόβλεψε την ολοσωματική υπερθερμία. Και θα δείτε
πόσα όλα αυτά έχουν σχέση και με την θεωρία της ομοιοπαθητικής. Τι είπε ο Παρμενίδης? Δώσε μου τη δύναμη να αναπτύξω πυρετό και θα θεραπεύσω κάθε ασθένεια. Όπως καταλάβατε, υπάρχουν δύο είδη υπερθερμίας. Η ολοσωματική και η τοπική. Με την τοπική ή περιοχική επιστημονικά, καλύτερα να λέγεται υπερθερμία, ανεβάζουμε τοπικά τη θερμοκρασία του σώματος εκεί που βρίσκεται ο όγκος, ο καρκίνος δηλαδή, στους 42,5 βαθμούς Κελσίου. Βέβαια, δεν είναι μόνο η υπερθέρμανση η οποία προκαλεί τον θάνατο του καρκινικού κυτάρου, αλλά είναι και η κυταρική απόπτωση η οποία γίνεται με συντονισμό εξαιτίας των ηλεκτρομαγνητικών πεδίων που προκαλούνται με το μηχάνημα πάνω στον καρκίνο. Η τοπική υπερθερμία είναι μια απλή θεραπεία, δεν δημιουργεί κανένα πρόβλημα στον ασθενή, δεν έχει καμία παρενέργεια, είναι εντελώς ατοξική και γίνεται 2 έως 3 φορές την εβδομάδα, τουλάχιστον για 12 συνεδρίες μπορεί να γίνει στην πρωτοβάθμια περίθαλψη και δεν χρειάζεται νοσοκομείο. Η ολοσωματική υπερθερμία γίνεται κάθε 21 με 30 ημέρες. Τουλάχιστον 3 φορές πρέπει να γίνει, και αν μπορεί κάποιος να την κάνει και παραπάνω είναι πάρα πολύ σημαντικό. Είναι καλό να γίνεται σε νοσοκομείο ή σε κλινική, γιατί διαρκεί 5 ώρες και στην ολοσωματική προκαλούμε τεχνητά πυρετό, φτάνοντας τη θερμοκρασία του σώματος στους 39,5 βαθμούς Κελσίου. Υπάρχει και η extreme ολοσωματική, όπου ανεβάζουμε μόνο μετά από νάρκωση του ασθενή στους 42,5 βαθμούς Κελσίου, που ουσιαστικά η extreme υπερθερμία ολοσωματική είναι μια γενικευμένη τοπική. Δηλαδή, αν κάποιος έχει εστίες στον εγκέφαλο, στο πνεύμονα, στο σηκώτη, δεν θα του κάνουμε 3-4 πεδία που μπορούμε να το κάνουμε με την τοπική, αλλά μπορούμε να το κάνουμε μια ολοσωματική extreme. Γι' αυτό βλέπετε ότι στην extreme η θερμοκρασία είναι ίδια με την τοπική. Αντίθετα με την ενδιάμεση, όπως τη λέμε, ολοσωματική υπερθερμία στους 39,5 βαθμούς Κελσίου για 4 περίπου ώρες πυρετό στον ασθενή μας, πετυχαίνουμε την ανοσοδιέγερση. Ενισχύουμε δηλαδή το ανοσοποιητικό, δηλαδή την άμυνα του οργανισμού στη μάχη εναντίον του καρκίνου. Και μάλιστα, άμα γίνεται την επόμενη της χημειοθεραπείας ημέρα, καταφέρουμε μια ειδική αντικαρκινική ανοσοανταπόκριση. Δηλαδή, τα νεκρωμένα καρκινικά κύτταρα τα αρπάζει το διεγερμένο από εμάς ανοσοποιητικό σύστημα μέσω του πυρετού και στρέφεται εναντίον τους. Όσο για την τοπική υπερθερμία, η δράση της εκτός από αυτόνομη, δηλαδή μόνη της σκοτώνει καρκινικά κύτταρα, συμπληρώνει τη δράση στην άκτινο και στην χημειοθεραπεία. Με άλλα λόγια, αν κάποιος κάνει ακτινοθεραπεία, είναι πάρα πολύ σημαντικό να κάνει μαζί υπερθερμία. Γιατί, κάνοντας και τα δύο, έχουμε μεγαλύτερη ακτινοευαισθητοποίηση και πολύ καλύτερο αποτέλεσμα στη θεραπεία της ακτινοθεραπείας. Το ίδιο ισχύει για τη χημειοθεραπεία. Με απλά λόγια, αν κάποιος κάνει ακτινοθεραπεία, τότε θα κάνει υπερθερμία 3 φορές την εβδομάδα, το επόμενο 2ωρο της ακτινοθεραπείας. Εδώ παίζει μεγάλο ρόλο η ώρα. Πρέπει να έρθει άμεσα για την υπερθερμία. Εάν κάνει χημειοθεραπεία, τότε θα κάνει υπερθερμία 2 φορές την εβδομάδα. Όταν έρθει η μέρα της χημειοθεραπείας, θα γίνει η μία από τις 2 συνεδρίες της υπερθερμίας εκείνης της εβδομάδος, αμέσως μετά τη χημειοθεραπεία, ώστε να βοηθήσει η υπερθερμία να δράσει καλύτερα και η χημειοθεραπεία. Και αν δεν κάνει κάποια άλλη θεραπεία, τότε θα κάνει υπερθερμία 2 φορές την εβδομάδα με μεσοδιάστημα 2 ημερών. Ποια είναι η θεραπευτική μας προσέγγιση? Ολοκληρώνουμε 12 συνεδρίες υπερθερμίας, αφήνουμε τον ασθενή μας 15-20 μέρες μέσα σε αυτές θα υποβληθεί σε εξετάσεις και αξιολογούμε τη δράση της υπερθερμίας και την πορεία της θεραπείας μας. Τα ενδεχόμενα. Να μην βρεθεί όγκος. Τότε έχουμε πετύχει. Δεν συνεχίζουμε τις τοπικές υπερθερμίες, παρακολουθεί το ασθενής από τον ογκολόγο του και θα ξαναρχίσει μόνο αν υπάρξει υποτροπή. Φυσικά μπορεί να συνεχίσει την ολοσωματική υπερθερμία σε αραιά χρονικά διαστήματα,
με σκοπό τη μείωση της πιθανότητας υποτροπής, ενισχύοντας το νοσοποιητικό του, ενισχύοντας την άμυνά του. Η δεύτερη περίπτωση είναι να έχει μειωθεί ο όγκος, αλλά να μην έχει εξαφανιστεί. Σημαίνει ότι η υπερθερμία δρά και πρέπει να συνεχίσει. Και η τρίτη περίπτωση είναι να έχει αυξηθεί ο όγκος. Αυτό σημαίνει ότι η υπερθερμία δεν μπορεί να βοηθήσει το συγκεκριμένο ασθενή. Φαινόμενο θερμοαντοχής του όγκου, το οποίο δεν το γνωρίζουμε από πιο μπροστά, οπότε τότε δηλώνουμε ότι οι τοπικές υπερθερμίες δεν μπορούν να βοηθήσουν το συγκεκριμένο άρρωστο και σταματάμε τη θεραπευτική αυτή γι' αυτό. Η υπερθερμία δεν είναι πανάκια. Όποιος γιατρός σας υπόσχεται θεραπεία του καρκίνου είναι τσαρλατάνος. Απλά είναι ένα από τα όπλα μας εναντίον αυτής της νόσου. Στη μάχη που πρέπει να δώσουμε για να νικηθεί αυτός ο εχθρός, είναι καλό να χρησιμοποιήσουμε όσα μέσα διαθέτουμε, ειδικά αν αυτά είναι ουσιαστικά ατοξικά, χωρίς παρενέργειες που μειώνουν τη δύναμη του οργανισμού. Και αυτή είναι η τοπική υπερθερμία. Και ιδίως αν αυτά ενισχύουν την άμυνά του, όπως η ολοσωματική υπερθερμία. Στα κέντρα τα οποία εκπαιδευτήκαμε στο εξωτερικό, όπου δεκαετίες εφαρμόζεται η υπερθερμία, εκτός από αυτήν, κάνουμε μια τεράστια προσπάθεια ανοσοδιέγερσης, βοήθειας δηλαδή του ανοσοποιητικού. Θεωρούμε ότι ο καρκίνος αναπτύσσεται, όπως είπε ο Τσανασλίδης, όπου βρει στραβό χωράφι όταν υπάρχει πτώση του ανοσοποιητικού συστήματος για κάποιον λόγο στον ασθενή, εκτός αν το αίτιο είναι τεράστιο. Δηλαδή, αν περάσετε δίπλα από το Τσέρνομπιλ, σαφώς θα πάθετε καρκίνο, ακόμα και αν το ανοσοποιητικό σας είναι πάρα πολύ καλό. Αλλά σε μένα, σε εσάς, σε οποιονδήποτε, κάθε μέρα δημιουργούνται καρκινικά κύτταρα. Το θέμα είναι γιατί αυτά δεν αναπτύσσουν καρκίνο. Ή γιατί αναπτύσσουν. Και η απάντηση είναι, έχει σχέση με το νοσοποιητικό. Ο καρκίνος θεργεύει σε ένα περιβάλλον το οποίο στερείται οξυγόνου, θέλει γλυκόζη, ζάχαρο δηλαδή, και θέλει οξύδωση και όξινο περιβάλλον, όξινο pH, πέριξτου για να αναπτυχθεί. Άρα, αυτά τα οποία πρέπει να χτυπήσουμε είναι, εκτός από την ανοσοδιέγερση, να βοηθήσουμε να αρθεί αυτό το περιβάλλον. Πώς θα το βοηθήσουμε αυτό? Με εγγύσεις βιταμινών και ιχνοστοιχείων ενδοφλέβια. Χορηγούμε βιταμίνη C σε κολοσιαίες δόσεις. Στο ιατρείο μας χορηγούμε 15 γραμμάρια, 15.000 μιλιγκράμμ ενδοφλέβια, με βιβλιογραφική υποστήριξη για αυτό το οποίο κάνουμε, δεν μας ήρθε στο κεφάλι μας έτσι. Γιατί η βιταμίνη C είναι από τη φύση της αντικαρκινικό φυσικό φάρμακο, αλλά και επίσης είναι σούπερ αντιοξυδωτική ουσία. Το σελήνιο είναι και αυτό μια από τις μέγιστες αντιοξυδωτικές ουσίες, τις οποίες δίνουμε στον ασθενή μας και αυτό το χορηγούμε ενδοφλέβια. Μετράμε επίσης τη βιταμίνη D. Η βιταμίνη D, παρόλο που είμαστε στην Ελλάδα, θα σας παρακαλέσω όλους σας να πάτε στον μικροβιολόγο και να κάνετε μια απλή εξέταση βιταμίνης D. Είναι την D3, την 25, την D3 θα ζητήσετε. Θα εκπλαγείτε αν από όλους εδώ μέσα ένα 5% έχουν επάρκεια βιταμίνης D. Είναι εντελώς περίεργο αυτό, το έχουμε καταγράψει στατιστικά. Στην Ελλάδα, στη χώρα μας που η βιταμίνη D παράγεται και από τον ήλιο, είναι απίστευτο γιατί έχουμε έλλειψη βιταμίνης D. Η βιταμίνη D όμως είναι αντικαρκινική ουσία στον οργανισμό. Άρα λοιπόν, αν δείτε ότι η βιταμίνη D λείπει, να την αναπληρώσετε παίρνοντας μαζί και μαγνήσιο ή αν δεν έχετε διαταραχές πυκτικότητας και K2. Και αυτό κάνουμε και στους καρκινοπαθείς. Επίσης, η λήψη προβιωτικών. Η εντερική χλωρίδα έχει αποδειχθεί ότι είναι απαραίτητη να λειτουργεί σωστά, να έχουμε φυσιολογικά καλά μικρόβια στο εντερικό σωλήνα για την άμυνά μας. Τα ομοιοπαθητικά σκευάσματα είναι πολύ σημαντικά για αυτούς που τα αποδέχονται. Εμείς ξέρουμε ότι δρούν να εφαρμόζονται ακόμα και στους καρκινοπαθείς. Η οζονοθεραπεία. Μια παρεξηγημένη μέθοδος, ειδικά από κάποιον γιατρό, πολύ καλό γιατρό, αλλά και πολύ καλύτερο έμπορο, ο οποίος ήθελε να την διαδώσει. Και έτσι φτάσαμε στο σημείο η
οζονοθεραπεία να παρεξηγηθεί. Σε όλα τα κέντρα του εξωτερικού που ασκείται αντικαρκινική θεραπεία ολιστικού τύπου, προσέξτε, δεν είναι υπερθερμία εναλλακτική θεραπεία, είναι συμπληρωματική, απλά έχει μια διαφορετική νοοτροπία στην εφαρμογή της από τη συμβατική θεραπευτική. Η οζονοθεραπεία, παρεξηγημένη μέθοδος, μετά από τεράστιο αγώνα το οποίο δώσαμε, και αφού πρώτα είχε απαγορευτεί να εφαρμόζεται, το 2014 το Υπουργείο Υγείας, μετά από εισήγηση του Κεντρικού Συμβουλίου Υγείας, αποφάσισε ότι είναι μία μέθοδος παγκόσμια αποδεκτή και γνωστή και προτείνεται και συστήνεται για όλες τις ιατρικές ειδικότητες με καλύτερα αποτελέσματα και χωρίς παρενέργειες στον ασθενή. Υπό την προϋπόθεση πρέπει να αναγνωρίζει κάποιος να την εφαρμόσει. Έτσι, καταφέραμε και με τον αγώνα μας να κατοχυρώσουμε και την οζονοθεραπεία. Η ψυχοσωματική προσέγγιση. Θεωρώ ότι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει συγκρούσεις ψυχικές οδηγείται με μαθηματική ακρίβεια σε αρρώστια. Τώρα, αν αυτή η αρρώστια είναι καρκίνος, είναι κατάθλιψη, είναι αυτό άλλος υπάθηση, εξαρτάται από πολλά. Όμως, είναι πολύ σημαντικό να λυθούν οι ψυχικές συγκρούσεις, να αισθάνεται ο άνθρωπος, όλοι μας, ψυχικά καλά, για να εμποδίσουμε την αρρώστια. Η διατροφή. Θα μιλήσει εκτενέστατα ο Θανάσης ο Δούλαρας μετά, οπότε δεν θα αναφερθώ, παρά μόνο σύμφωνα με τη δικιά μου εμπειρία, ένα μείγμα της Νομπελή, υποψήφιας για Νόμπελ, ποτέ δεν το πήρε, ήταν πολλάκις υποψήφια για Νόμπελ, της Badwick, αν προφέρω καλά το όνομά της Γερμανίδας, και της κετογονικής διατροφής, μας οδηγεί σε μια αλκαλική αντιοξυδοτική διατροφή απαραίτητη για τον καρκίνο. Η οζονοθεραπεία, ξέχασα να σας πω γιατί την εφαρμόζω σε καρκινοπαθείς. Γιατί σας είπα ότι δεν θέλει οξυγόνο το καρκινικό κύτταρο. Η οζονοθεραπεία αυξάνει την νηστική οξυγόνωση. Εναλλακτικά μπορεί να εφαρμοστεί το υπερβαρικό οξυγόνο, το οποίο είναι πάρα πολύ δύσκολο να εφαρμοστεί σε καρκινοπαθείς, γιατί υπάρχει μόνο ένα κέντρο στη Θεσσαλονίκη. Για παράδειγμα, εδώ εσείς δεν έχετε κανένα. Και γιατί βοηθάει και αυτό το ανασωπητικό σύστημα. Και λίγα λόγια θέλω να πω για την νέα μας προσπάθεια την οποία κάνουμε να δημιουργήσουμε στην Ελλάδα ένα κέντρο εξατομικευμένης ογκολογικής προσέγγισης. Έτσι μεταφράζω τον διεθνή όρο που λέγεται Integrative Oncology. Αυτή τη στιγμή νομίζω ότι είμαστε έτοιμοι να λειτουργήσουμε και λειτουργούμε εδώ και καιρό στη Θεσσαλονίκη και είναι το μόνο κέντρο στην Ελλάδα το οποίο προσφέρει Integrative Oncology με άλλα κέντρα αντίστοιχα στη Γερμανία και στο Ισραήλ. Πουθενά άλλου στην Ευρώπη, από ό,τι γνωρίζω, δεν εφαρμόζονται αυτά τα οποία θα σας πω. Και θα σας εξηγήσω πώς προσεγγίζουμε εκτός από την υπερθερμία και με άλλες θεραπευτικές μεθόδους τον ασθενή μας. Τα βασικά στην Integrative Oncology, στην εξατομικευμένη ογκολογική προσέγγιση, είναι ένα τεστ ευαισθησίας καρκινικών κυττάρων που γίνεται στο RGCC. Θα επανέλθω εκτενέστατα αφού σας μιλήσω για το μεταβολημικό προφίλ, λίγο και για τη θεραπεία με δεντρικά κύτταρα. Το μεταβολημικό προφίλ είναι μια εξέταση που γίνεται στο εργαστήριο. Στη Θεσσαλονίκη δεν υπάρχει, υπάρχει μόνο στην Αθήνα αυτή τη στιγμή. Κάνουμε προσπάθειες να μπορεί να γίνεται και στη Θεσσαλονίκη, όπου μετράμε τα οργανικά οξέα, μετράμε δηλαδή το μεταβολισμό, τις μεταβολικές οδούς και βλέπουμε εκεί που υστερούν αυτές. Οπότε με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να ενισχύσουμε τον ασθενή μας, όχι να παίρνει συμπληρώματα διατροφής ό,τι θέλει και ό,τι του κατέβει το κεφάλι του οποιοδήποτε γιατρού, αλλά εξειδικευμένα αυτά τα οποία πρέπει να πάρει μετρημένα. Τι του λείπει, τι χρειάζεται, ανάλογα φυσικά με την αρρώστια. Η RGCC, όπως την αποκαλούν, είναι ένα μοριακό προφίλ καρκινικών κυττάρων. Γίνεται δηλαδή εξατομικευμένη μελέτη της δομής του καρκινικού κυττάρου. Λαμβάνουμε αίμα από τον ασθενή, γίνεται καλλιέργεια
των καρκινικών κυτάρων που βρίσκονται μέσα στο αίμα του και έτσι κάνουμε ένα τεστ ευαισθησίας στα χημειοθεραπευτικά. Και βλέπουμε ποια από τα χημειοθεραπευτικά που ενδείκνονται βάσει πρωτοκόλλων για αυτόν τον ασθενή έχει μεγαλύτερη πιθανότητα να το βοηθήσει. Με άλλα λόγια, μπορεί να βγει ότι το τρίτο στη σειρά χημειοθεραπευτικό είναι το καλύτερο για αυτό. Τότε γιατί να χάνω χρόνο να του δίνω το πρώτο και αν αποτύχει το πρώτο να το πάω στο δεύτερο και αν αποτύχει το δεύτερο να το πάω στο τρίτο, μέχρι τότε ο ασθενής μου θα έχει πεθάνει. Επίσης, καθορίζεται η αντίσταση σε φυσικά καρκινοκτώνα. Υπάρχουν πάρα πολλές ουσίες στη φύση τα οποία δρούν αντικαρκινικά. Όπως για παράδειγμα το βίσκου μάλβα, το βότανο, το οποίο κυκλοφορεί και σε φάρμακο το Elixir, ή το βότανο Αρτεμίσια, η πολύ διαδεδομένη τελευταία Σαλβεστρόλη. Κάποια μανιτάρια θα αναφερθεί ο Θανάσης από ό,τι μου είπε μετά σε αυτά. Πολλοί μας λένε, μα γιατί λέει, τι σχέση έχει αν τα δείτε αυτά στο εργαστήριο, αν αυτά αντιστοιχούν και μπορούν να βοηθήσουν στο σώμα, στον οργανισμό του ανθρώπου. Και η απάντηση σε αυτό είναι η εξής. Όταν παθαίνετε μια ουρολίμωξη και κάνετε τεστ ευαισθησίας σε αντιβιωτικά και καλλιέργεια, δεν γίνεται πάνω στον οργανισμό σας αυτό, γίνεται στο εργαστήριο. Με αυτό το σκεπτικό, γιατί αυτό το πράγμα να μην βοηθάει, και εμείς ξέρουμε ότι βοηθάει έναν καρκινοπαθή να καθοριστεί ακριβώς η θεραπεία του. Όχι μόνο στα χημειοθεραπευτικά, αλλά και σε φυσικά αντικαρκινικά σκευάσματα. Και το τελευταίο το οποίο κάνουμε, μετράμε τον αριθμό κυκλοφορούν του καρκινικών κυτάρων στο αίμα. Αυτός ο δείκτης είναι πάρα πολύ σημαντικός. Ανάλογα με την κλινική εικόνα του ασθενή και με τη σταδιοποίηση της νόσου, τότε εξατομικεύουμε. Δηλαδή, χτίζουμε την θεραπεία για τον κάθε ασθενή μας, τη θεραπευτική στρατηγική μας. Και το βασικό μας κριτήριο είναι αν το ανασωπητικό μπορεί να ισορροπήσει την νόσο. Αν δούμε δηλαδή ότι τα καρκινικά κυτάρα είναι πάρα πολλά αυτά που κυκλοφορούν, σημαίνει ότι το ανασωπητικό σύστημα δεν μπορεί να ισορροπήσει την νόσο. Τότε θα προτείνουμε σαφώς να γίνει μια χρήση χημειοθεραπευτικών, ούτως ώστε να υπάρξει μια ισορροπία και μόλις μπορέσει ο οργανισμός να τα βγάλει πέρα, προχωράμε με ανοσολογικούς χειρισμούς. Εάν έχει τοξικωθεί από τη χημειοθεραπεία και δεν έχει κανένα αποτέλεσμα, τότε η εναλλακτική μας λύση είναι να δώσουμε φυσικές αντικαρκινικές ουσίες. Θα σας δείξω περιστατικά όπου εφαρμόσαμε αυτά με μεγάλη επιτυχία. Ποιοι είναι οι ανοσολογικοί μας χειρισμοί? Είναι τα μονοκλονικά αντισώματα. Η οζονοθεραπεία της σας την ανέφερα. Καλή διατροφή εξειδικευμένη, η ολοσωματική υπερθερμία, η οποία αυξάνει τα TNF, δηλαδή τους παράγοντες που επιτίθενται εναντίον των όγκων, η έγχυση βιταμίνης C και σεληνίου, ομοιοπαθητικά σκευάσματα, δενδριτικά κύτταρα. Τα δενδριτικά κύτταρα είναι δυστυχώς μια πανάκριβη θεραπεία, η οποία εύχομαι σύντομα να μπορεί να εγκρίνεται από το ελληνικό δημόσιο, η οποία είναι πραγματικά μια τρομακτικά ενισχυτική του θεραπεία του ανοσοποιητικού συστήματος. Εκατομμύρια τάφλεμφοκύτταρα μπορούν με τα δενδριτικά κύτταρα τα οποία παράγονται μέσω της RGCC εξέτασης που έχουμε κάνει να στραφούν εναντίον του καρκίνου. Ακούσατε στις εφημερίδες τελευταία, μάλιστα μερικές για να πουλήσουν και φύλλα, είχαν πρωτοσέλιδα. Θεραπεύτηκε ο καρκίνος. Μέσα από αυτή την οπτική πετύχανε την θεραπεία μιας λευκαιμίας και φυσικά ακόμα έχουμε πάρα πολλά βήματα να κάνουμε μέσα από την οπτική της αύξησης των TAF λεμφοκυτάρων. Εδώ σας δείχνω πώς γίνεται η υπερθερμία. Εκεί ο ασθενής τοποθετείται η κεφαλή, έχει όγκο στον εγκέφαλο φυσικά. Κάτω είναι πνεύμονας και βλέπετε πώς τα ηλεκτρομαγνητικά πεδία αγκαλιάζουν τον όγκο και δημιουργούν το αποτέλεσμα το οποίο θέλουμε. Μια ξεκάθαρη καλλιέργεια απόδειξης της υπερθερμίας. Αριστερά σας, όπως βλέπετε, είναι καλλιέργεια καρκινικών κυτάρων.
Δεξιά σας είναι μετά την εφαρμογή της ογκοϊπερθερμίας. Είναι σαφέστατο το καλό αποτέλεσμα μείωσης των καρκινικών κυττάρων, το οποίο δεικνύεται εδώ. Στη μέση αυτό που ονομάζουμε υπερθερμία, για να μην σας μπερδεύει, η υπερθερμία, η διαφορά της με την ογκοϊπερθερμία, γιατί η ογκοϊπερθερμία εφαρμόζουμε, είναι σαν τη Mercedes του 1970 η υπερθερμία και η Mercedes του 2016 είναι η ογκοϊπερθερμία. Να σας δείξω και κάποιες περιπτώσεις, γιατί οι εικόνες είναι πολύ προτιμότερο από τις λέξεις. Αυτά είναι περιστατικά δικά μας, από το κέντρο των ομάδων μας. Ό,τι βλέπετε άσπρο στους πνεύμονες είναι μεταστάσεις από καρκίνο προστάτη. Ήρθε ο ασθενής με 2.000 περίπου PSA, είναι ο καρκινικός δείκτης για τον προστάτη. Και με καρκίνο στον προστάτη, ανεγχείρητο, με μεταστάσεις στο πνεύμονα, στάδιο 4, δηλαδή τελικό στάδιο. Μετά από εφαρμογή υπερθερμίας, καταφέραμε και εξαφανίσαμε τις μεταστάσεις στο πνεύμονα. Δεν έγινε χημειοθεραπεία λόγω της ηλικίας του αρρώστου και έγινε μόνο ορμονοθεραπεία στον ασθενή. Εδώ και 2 χρόνια είναι πλήρως ελεύθερος νόσου. Παρακολουθείτε φυσικά, αυτές είναι αλλεπάλληλες ακτινογραφίες όπου δεν υπάρχει μετάσταση και το PSA, δηλαδή ο δείκτης του καρκίνου του προστάτη, αγγίζει το 0 από 2000. Αυτό είναι ένα περιστατικό το οποίο μας ήρθε από την Αλβανία. Αυτός ο όγκος είναι ένας τεράστιος όγκος οπισθοπεριτοναϊκό σάρκωμα. Ιστιοσάρκωμα. Ο ασθενής μετά από αλλεπάλληλες χημειοθεραπείες, χειρουργικές επεμβάσεις, υποτροπίασε και ήρθε και σε πάρα πολύ κακή κατάσταση, μεταφέρθηκε στη Θεσσαλονίκη, όπου επαναλήφθηκε ο αξονικός τομογραφικός έλεγχος και είχε την εικόνα αυτή με αυτόν τον όγκο, τον τεράστιο, και με την άθλια κατάσταση της υγείας του. Τον μεταφέραν σηκωτό. Έγινε αιμοληψία, έγινε η RGCC εξέταση, γιατί είχε κάνει αλλεπάλληλες χημειοθεραπείες στους ασθενείς και καθορίστηκε από την εξέταση αυτή ότι είναι ευαίσθητος στο βότανο βίσκουμ άλμπα. Ο ασθενής δεν έκανε άλλες χημειοθεραπείες, χορηγήθηκε σε αυτόν μόνο το βίσκουμ άλμπα, το χελίξο σαν σκεύασμα και έγινε τοπική ογκοϊπερθερμία 2 φορές την εβδομάδα, εγχύσεις ενδοφλέβια βιταμίνη C και σεληνίου και οζονοθεραπείες. Ο ασθενής αρνήθηκε να κάνει άλλη χημειοθεραπεία. Το αποτέλεσμα είναι μετά από 8 συνεδρίες ογκοϊπερθερμίας, άρχισε η υποκειμενική βελτίωση, να έχει καλύτερη όρεξη, διάθεση, δυνάμεις. Το Φεβρουάριο που μας πέρασε έγινε νέα αξονική και η εικόνα είναι η μείωση του όγκου κατά 14 χιλιοστά, με ταυτόχρονη, εσείς δεν μπορείτε να το καταλάβετε, εμείς το είδαμε στο CT, έχει αρχίσει μέσα εδώ ο όγκος να νεκρώνεται σε πάρα πολλά σημεία. Ο ασθενής, παρά τις συστάσεις μας για προσωπικούς λόγους, να συνεχίσει 2 φορές την εβδομάδα, έρχεται μόνο 1 φορά, αλλά συντηρείται πάρα πολύ καλά και έχουμε, πιστεύω, καταφέρει να μετατρέψουμε την κακοήθειά του σε χρόνιο νόσημα και την απέλπιδα πρόγνωση σε θετική τουλάχιστον για την παράταση της ζωής του και αύξηση της ποιότητας της ζωής του. Το επόμενο περιστατικό είναι μία κυρία 65 χρονών, Ελληνίδα, μητέρα συναδέλφου. Και όταν έρχονται συνάδελφοι, τα πράγματα είναι ακόμη πιο δύσκολα για εμάς. Γιατί πρέπει να πείσουμε τον συνάδελφο αυτόν, ο οποίος μας κοιτάει με μισό μάτι από τη μια, από την άλλη δεν έχει και τι να κάνει άλλο. Ότι αυτά τα οποία κάνουμε δεν προέρχονται από κάπου μακριά από το σύμπαν, μακριά από τη γη, αλλά είναι θεραπείες οι οποίες μπορεί απλά να μην έχουν αναγνωριστεί επίσημα από το ιατρικό κατεστημένο, γιατί από το κεντρικό σύστημα υγείας σας είπα ότι έχουν αναγνωριστεί. Κάθε τι καινούργιο που έρχεται στη χώρα μας δέχεται, όχι μόνο στη χώρα μας, οπουδήποτε στον κόσμο,
δέχεται επιθέσεις. Θυμάστε τον άλλον που είχε πει ότι η γη είναι στρόγγυλη. Μέχρι να αποδειχθεί ότι είναι, νομίζω ότι τον σκόπωσα. Η κυρία αυτή έχει έναν όγκο στον πνεύμα. Μεταστάσεις στα οστά και στο αριστερό επινεφρείο. Και στο δεξιό. Άρχισε θεραπείες 12 τοπικής υπερθερμίας. Τόσο για την περιοχή του πνεύμονα, όσο και για το επινεφρίδιο. Στην αξονική, μετά από 12 συνεδρίες οι οποίες γίνανε υπερθερμίας, μόνο υπερθερμία έκανε εδώ και συνέχισε τη χημειοθεραπεία της. Έχουμε μείωση του όγκου περίπου στο μισό. Από 71 εκατοστά στα 48. Επίσης, οι λεμφαδένες από 2 εκατοστά μειώθηκαν στο 1,5. Και η αιστεία η μεταστατική στο επινεφρίδιο άρχισε να νεκρώνεται. Η ασθενής μας αυτή συνέχισε τις υπερθερμίες, γιατί πλέον τα πράγματα ήταν ξεκάθαρα ότι η υπερθερμία την βοηθάει. Και μετά, πριν από λίγες μέρες, γι' αυτό δεν έχω τις νέες αξονικές, επαναλήφθηκαν οι αξονικές της και έχουμε περαιτέρω μείωση του όγκου του πνεύμονα και νέκρωση της μετάστασης στο επινεφρίδιο. Εδώ είναι ένα περιστατικό μας, το οποίο είναι άνδρας 64 χρονών. Το Φεβρουάριο του 2015 αφαιρέθηκε όγκος στον εγκέφαλο, αλλά δεν μπόρεσε να αφαιρεθεί ολόκληρος και απέμεινε αυτός ο όγκος μέσα στον εγκέφαλό του. Κάναμε 6 υπερθερμίες και επαναλάβαμε την αξονική. Είχαμε εντυπωσιακό αποτέλεσμα από 45 στα 30 χιλιοστά. Ο ασθενής μας πρέπει να συνεχίσει τις υπερθερμίες και σε αυτόν κάναμε οζονοθεραπεία, κάναμε έγχυση σεληνίου και βιταμίνη C. Δυστυχώς ένα άλλο πρόβλημα υγείας τον καθυστερεί και ελπίζουμε να επανέλθει σύντομα, γιατί η υπερθερμία τον βοήθησε πάρα πολύ. Και εδώ είναι ένα περιστατικό το οποίο πραγματικά είναι συγκινητικό, γιατί είναι κόρη συναδέλφου μας και φίλου μας. Και μάλιστα ατόμου που ασκεί την ομοιοπαθητική. Είναι 28 χρονών. Καρκίνος στο αριστερό μαστό. Μεταστάσεις στους σπονδύλους, στα κόκκαλα δηλαδή, στον εγκέφαλο, στο πνεύμονα, άμφο και στους δύο, και στο ύπαρ. Η χημειοθεραπεία δεν μπόρεσε να βοηθήσει σε τίποτα. Οι αξονικές το Δεκέμβριο του 2015 έδειξαν επιδείνωση όλων των αιστειών. Η ογκολόγος, και αυτό είναι ένα μεγάλο λάθος το οποίο γίνεται, είπε στους γονείς ότι η πιθανότητα επιβίωσης είναι 0%. Προσωπικά πιστεύω ότι το πότε θα πεθάνει κάποιος και αν θα πεθάνει, δεν μπορεί κανένας γιατρός να το καθορίσει. Δεν μπορούμε να βάζουμε τέτοιου είδους ταπέλες. Μόνο ο Θεός μπορεί να αποφασίσει γι' αυτό και κανένας άλλος. Παρότι λοιπόν είχαμε 0% πιθανότητες επιβίωσης, εμείς αναλάβαμε και κάναμε την εξέταση την RGCC. Καθορίστηκε λοιπόν ποια χημειοθεραπευτικά μπορούν να τη βοηθήσουν με βάση αυτή την εξέταση και μαζί με έγχυση βιταμίνη C προχωρήσαμε στην εφαρμογή της υπερθερμίας. Επίσης, δείξαμε με την εξέταση αυτή ότι είναι ευαίσθητη σε ουσίες φυσικές όπως η κουρκουμίνη, το γνωστό σας κουρκουμά, η κουέρσιτίνη, και αρχίσαμε να τις χορηγούμε στην 28χρονη πολύ όμορφη κοπέλα τις ουσίες αυτές. Το Μάρτιο του 2016, αυτή είναι η μετάσταση στον εγκέφαλο. Τι βλέπετε. Το Μάρτιο του 2016 επαναλαμβάνουμε τις αξονικές και διαπιστώνεται πλήρης εξάλειψη της μεταστατικής αιστείας. Έκανε και η ακτινοθεραπεία μαζί με την υπερθερμία. Επίσης, υποχώρηση. Εδώ είναι οι μεταστάσεις στο ύπαρ. Όλα αυτά τα μαύρα τα οποία βλέπετε είναι οι μεταστάσεις. 80% υποχώρησαν μεταστάσεις στο σηκώτη. Και στο πνεύμονα οι μεταστάσεις υποχώρησαν 50%. Η ασθενή μας νιώθει πάρα πολύ καλά και εμείς είμαστε πάρα πολύ ευτυχισμένοι γι' αυτό.
μεγαλύτερη χαρά σε έναν θεραπευτή από το να προσφέρεις σε έναν άνθρωπο ο οποίος σου έρχεται με πόνο ψυχής και στους γονείς του, δεν υπάρχει από αυτή. Πραγματικά πιστέψτε με, τα χρήματα προς εσάς αυτό δεν έχουν κανένα νόημα. Θα σας δείξω και μερικές εικόνες, δεν θα σας ταλαιπωρήσω πολύ, από περιστατικά του εξωτερικού. Εδώ είναι από την κλινική του Herzog στη Γερμανία, όπου υπάρχει λέμφωμα και τα δύο μάτια, μιλάω απλά για να γίνω κατανοητός, και τα δύο μάτια είναι έτσι όπως βλέπετε το αριστερό μάτι. Εφαρμόστηκε ογκοϊπερθερμία μόνο στο αριστερό μάτι και χημειοθεραπεία. Το αποτέλεσμα ήταν το εξής. Μετά από ένα μήνα εφαρμογής υπερθερμίας. Στο μάτι όμως που δεν εφαρμόστηκε η υπερθερμία, αυτό είναι το αριστερό που εφαρμόστηκε, έχουμε το ίδιο αποτέλεσμα. Που σημαίνει ότι σε αυτόν τον ασθενή, προς Θεού, δεν λέω ότι η χημειοθεραπεία δεν είναι απαραίτητη. Σε κάποια περιστατικά είναι. Και πρέπει να ζυγίζουμε πάντοτε. Αυτό που έλεγε ο Πουκράτης, ωφελήν είναι η βλάπτη. Να ζυγίζουμε πόσο θα βλάψουμε το νοσοποιητικό του αρρώστου και πόσο θα σκοτώσουμε τα καρκινικά κοιτά. Σε αυτή τη ζυγαριά, σαφώς πρέπει να παίξουμε. Και εκεί υπάρχουν περιστατικά τα οποία η χημειοθεραπεία είναι απαραίτητη. Δεν νοείται παιδί το οποίο έχει λευκαιμία να μην κάνει χημειοθεραπεία. Γιατί 90% θα θεραπευτεί. Τώρα, αν βλαφτεί ο οργανισμός, θα τον ανατάξω μετά. Ή νέος ο οποίος παθαίνει καρκίνος όρκιος. Σαφώς, 100% θα θεραπευτεί. Μην παρεξηγούμε. Εδώ τώρα, μην σας κουράζω, τώρα εδώ είναι, σας δείξω 2-3 μόνο. Εδώ είναι μεταστάσεις στο σπλαχνικό κρανίο από καρκίνωμα του εταίρου. Βλέπετε πώς έχει υποχωρήσει. Μετά από εφαρμογή ογκοϊπερθερμίας. Εδώ δεν χρειάζεται να είστε γιατροί να το παρακολουθήσετε. Η καρκίνωμα του ισοφάγου από την κλινική του Σαχίμπας πάει στη Γερμανία, στον Bochum, όπου εδώ είναι φραγμένος ο ισοφάγος και εδώ έχουμε απόφραξη του ισοφάγου. Ναι. Καρκίνωμα τραχυλού μήτρας, σας δείχνω ενδεικτικά κάποια πράγματα. Καρκίνος πνεύμονα, 4 εβδομάδες μετά την εφαρμογή της ογκοϊπερθερμίας, μαζί με ακτινοβολία, χημειοθεραπεία. Και εδώ, 4 εβδομάδες πάλι, βλέπετε πόσο έχει υποχωρήσει όντως. Και εδώ είναι μεταστατικό καρκίνωμα από το έντερο. Όλο αυτό είναι υπατική μετάσταση. Εφαρμόστηκε η μικολεκτομή, η χειρουργική θεραπεία, χημειοθεραπεία και έχουμε μερική σημαντική ύφεση του όγκου μαζί με την εφαρμογή της ογκοϊπερθερμίας στο ύπαρ. Είναι τεράστια η μείωση του όγκου και ενθαρρυντικά τα προγνωστικά για αυτό τον ασθενή. Αυτό είναι ένα πάρα πολύ ωραίο περιστατικό και ο λόγος είναι ότι αποδεικνύει σαφέστατα τη δράση της ογκοϊπερθερμίας. Γιατί στον ασθενή αυτόν που έγινε στο νοσοκομείο ΤΑΔΕ της Ουγγαρίας, πάσχοντα από ενδοηπατικό χολάνγκιο καρκίνωμα ανεχείρητο, έναν βαρύτατο καρκίνο, μόνο με εφαρμογή ογκοϊπερθερμίας σαν μονοθεραπεία, έφερε πλήρη ύφεση του όγκου. Από τον Μάιο του 1987 μέχρι τον Δεκέμβριο του 1997. Σε αυτό το διάστημα καταφέραμε και έχουμε πλήρη ύφεση του όγκου. Γλιοβλάστομα εγκεφάλου είναι περιστατικό σαν αυτό το δικό μας που σας έδειξα. Εδώ είναι αυτά τα οποία, τα περιστατικά τα οποία δρά πολύ, είναι τα special της υπερθερμίας, οι υπατικές μεταστάσεις, πάγκρεας, γλιοβλάστομα εγκεφάλου, πνεύμονα σε οθήκη και μετά κατεβαίνει. Ο μαστός είναι ψηλά, μην το βλέπετε χαμηλά, απλά για το μαστό χρειάζεται άλλο μηχάνημα, το οποίο υπάρχει. Εδώ μιλάει για την ενδοβάθμια υπερθερμία. Στο μαστό θα εφαρμοστεί μηχάνημα πιθανότατα σε μερικά περιστατικά που πιάνει πιο επιπολής και τότε τα αποτελέσματα είναι και αυτά ψηλά. Και ο προστάτης είναι χαμηλά γιατί λόγω του οστού που υπάρχει μπροστά στον προστάτη δεν μπορεί εύκολα να περάσει η
μη ονίζουσα ακτινοβολία της υπερθερμίας, η οποία είναι αυλαβής. Δεν είναι κανονική ακτινοθεραπεία, δεν βλάπτει δηλαδή κανέναν, ούτε αυτό που την εφαρμόζει, ούτε αυτό που την υφίσταται. Στον προστάτη υπάρχει ειδικό μηχάνημα, το οποίο γίνεται διουρυθρικά. Αυτό είναι ένα μηχάνημα τοπικής υπερθερμίας, γερμανο-ουγγρικό, και αυτό είναι ένα μηχάνημα ολοσωματικής υπερθερμίας. Εδώ είναι 33 γιατροί, οι 33 γιατροί που ίδρυσαν την Ελληνική Εταιρεία Υπερθερμικής Ογκολογίας, την επιστημονική εταιρεία της Ελλάδος. Και σας το δείχνω γιατί μέσα σε αυτούς τους γιατρούς υπάρχουν περίπου 15 καθηγητές πανεπιστημίου. Και όταν αμφισβητούν πολλές φορές την υπερθερμία χωρίς να την ξέρουν, γιατί ο επιστήμονας είναι αυτός που επίσταται, δηλαδή μπορώ να κρίνω κάτι όταν το γνωρίζω. Αν δεν το γνωρίζω, δεν μπορώ να το κρίνω. Τότε δεν μπορώ να μην τους πω ότι αυτοί οι 15 καθηγητές πανεπιστημίου δεν είναι χαζοί που ίδρυσαν αυτή την εταιρεία. Εδώ είναι μια ημερίδα στο Αρετέιο. Στην Αθήνα υπάρχει σε δημόσιο νοσοκομείο, στο Αρετέιο, που λειτουργεί ο πρόεδρος της εταιρείας, ο Κουρουλίας, ο Βασίλης, αλλά είναι μόνο για επιπολής όγκους και μηχανήματα τα οποία έφτιαξε το Δημοκρίτιο Πανεπιστήμιο, συγγνώμη, το Μετσόβιο Πολυτεχνείο. Με τον καθηγητή τον Ζούνογλου επικεφαλής. Και αυτό είναι το αποχαιρετιστήριό μου, προέρχεται από το ιστιοφυλάκιο του Ιερού Κελιού Μαρουδά του Αγίου Όρους, όπου πίσω από το ναό υπάρχει το ιστιοφυλάκιο. Και ο γέροντας γράφει: και εμείς είχαμε δουλειές, αλλά τις αφήσαμε στη μέση. Θα ήθελα σαν δώρο και πλησιάζοντας το Πάσχα να σας προτείνω να ακούσετε τις ομιλίες του γέροντα Μακάριου, ο οποίος σπάνια βγαίνει εκτός όρους, εκτός Αγίου Όρους. Μπορείτε να το βρείτε στο ίντερνετ, είναι 4 περίπου ομιλίες, είναι ένας πολύ προχωρημένος πνευματικά άνθρωπος. Θα τη βρείτε γράφοντας Αγιορείτης ή Γέροντας Μακάριος, ομιλία Αλεξανδρούπολη. Σας ευχαριστώ για την υπομονή σας.